Γεια σας κύριε, είστε προϊστάμενος? Όχι, με πατάς ενορίας και όπως περνούσε έπανα κάνω ένα αγιασμό. Ποιο θες να είμαι, καλαβάνι? Εντάξει κύριε, μη φωνάστε. Με συγγνώμη από κάτω μου είπα να σε εσάς να κάνω μια καταγγελία. Στόπω. Βρε από εδώ Παλιορουφιάνε. Παλιορουφιάνος, ναι, είναι αυτό που λέει το τα λέω καταγγελία κύριε, εννοώ για μένα προσωπική υπόθεση. Και τι είναι εδώ ρε, εδώ είναι ο ΤΕ, το Σπαρχαμπάρι, δεν είναι ο μικρούτσικος. Εδώ δεν είναι ο Αντένα. Εδώ ρε μιλάμε για τον ΟΤΕ, ο ΤΕ είναι μεγάλος, ο ΤΕ είναι μακρύς. Έχουμε μπει στο χρηματιστήριο, στη Wall Street μας κάνουν όλοι οι χρηματιστές. Πώς μιλάτε έτσι και η γλώσσα αυτή που χρησιμοποιείτε κύριε, τέλος πάντων σας παρακαλώ, ακούστε με, το όνομά μου είναι Παπαδόπουλος. Χεστήκαμε, ναι. Σας παρακαλώ κύριε, είμαι πελάτης και οφείλετε να με μιλάτε με κάποιο σεβασμό. Αν ξαναμιλήσετε σε μένα κατά αυτόν εδώ τον τρόπο, δεν ξέρω τι έχει να γίνει. Τι θα γίνει δηλαδή κυρία μου, θα μας κάνετε ντά. Θέλω να σας πω ότι είμαι νίτσα και έξω από αυτά τι θα κάνετε, μας απειλείτε, θα πάρετε τηλέφωνο να μιλήσετε από αλλού. Αφού ούτε είναι ένας άνθρωπε μου, ούτε είναι ένας, είναι μοναδικός, είναι μονοπόλιο. Ξύπνα! Σε αυτό δυστυχώς δεν έχετε άδικο κύριε. Λοιπόν, πες μας την καταγγελία αυτή την ηλικιότητα στη μαλακία τι θα μας πείσετε. Λοιπόν, ο λογαριασμός μου κύριε μου ήρθε φουσκωμένος. Φουσκωμένος για να δω. Δεν σου είπα εγώ βλακία θα μας πεις. Αγόρι μου, αυτό εδώ είναι κάτι φουσκωμένο. Αυτό ήταν τόσο, πήγε στο φούρνο και οπ, έγινε τόσο. Αυτά εδώ είναι φουσκωμένα γιατί όταν πήγες έκαναν κάτω, έγινε πως γίναν. Με κατάλαβες, ο λογαριασμός είναι μια χαρά. Τι μια χαρά κύριε.